Γεια σας, είμαι ο Κώστας Κρύος και θα παίξω ένα παιχνίδι το οποίο το παίζουμε στο ίντερνετ χωρίς download. Και εντωμεταξύ το παράξενο είναι ότι το παίζουμε στο ίντερνετ, δεν θέλει download, αλλά δεν έχει online παίκτες, είναι μποτάκια. Είμαστε εμείς, εγώ δηλαδή, εναντίον 3 μποτάκια. Είμαι ενάντια 3 μποτακίων. Εν τω μεταξύ ακούγεται περίεργο η λέξη μποτάκι. Είναι σαν τα μποτάκια που παίρνουν οι γυναίκες. Να, ένα μποτάκι. Εγώ έχω rocket launcher με ρουκέτες και πρέπει να τον σκοτώσω. Και δεν πεθαίνει. Ναι, έγινα νεκρός. Και ξαναπέθανα. Γιατί? Γενικώς είναι λίγο δύσκολο, το σνάιπερ εδώ είναι βλακεία λίγο. Γιατί δεν ζουμάρεις όποτε θες, ζουμάρει μόνο του. Το καλύτερο είναι αυτό. Εντάξει, δεν με έχει δει τόση ώρα. Τελείωσα τις σφαίρες μου. Ναι, γίνονται και τέτοια προβλήματα να χάνω πολύ από bot. Δεν πειράζει, το ξεπεράσουμε όμως αυτό όλοι μαζί. Έχω 100 health και δεν πρέπει να ελαττωθεί άλλο. Τώρα έχω 73. Θα το δείξω όμως εγώ. Δεν πεθαίνει με τίποτα. Δεν έχω σφαίρες. Όπλο δεν έχω. Τέλεια. Πάω να πάρω armor τουλάχιστον. Έχω 3 health, είμαι σε κατάσταση νεκρού και ζωντανού. Απόλυτος δεν έχω πεθάνει τόση ώρα. Ναι, βρήκα άμμο. Αυτό σημαίνει ότι θα σκίσω. Πάμε να σκίσουμε τώρα. Πού πήγε τον μπότα? Βέβαια, φοβήθηκε. Με είδε με ένα άγριο τώρα με την άμμο που πήρα. Λοιπόν, με το C κάνει η πρόταση γάμου. Δηλαδή στέκεται στα γόνατα. Με το shift για κάποιο λόγο πηγαίνει πιο αργά. Λογικά περπατάει επειδή κανονικά τρέχει. Να, ένα μποτάκι. Τώρα θα δεις. Και τον σκότωσα και με σκότωσε, ναι. Γίνονται και τέτοιοι σε αυτό το παιχνίδι. Έχω κάνει 2 kill. 2 kill, έχω κάνει 2 kill, ναι. Γενικώς ξέρω να παίζω. Ναι, όχι. Δεν ξέρω να παίζω. Μπορείτε να το τονίσετε άμα θέλετε. Είναι πολύ ωραίο παιχνίδι για ανθρώπους που δεν θέλουν τη ζωή τους. Να το sniper το κακό. Αν δεν με βρει τώρα. Είναι μποτάκι, δεν βλέπει όπως εγώ. Η μαγεία του σνάιπερ, έφαγα έναν, με έφαγε ο άλλος. Έχω κάνει 3 kill και 6 death, δεν είναι καλό αυτό. Δεν έχω όπλο. Πέθανα πάλι. Γιατί? Δεν είμαι σίγουρος ότι όταν το παίξετε εσείς σπίτι σας θα είναι πιο διασκεδαστικό από ό,τι το βλέπετε εδώ. Μπουά! Θα πεθάνεις. Έχω 5 life. Έχω 0.
Έχω πεθάνει. Σε αυτό το παιχνίδι γενικώς είμαι αρκετά νεκρός. Ορίστε, αυτό είναι όπλο. Έχω 50 life, έχω 30 life, για ποιο λόγο δεν ξέρω. Έλα. Να σε τελειώσω. Σε τελειώνω. Με τέλειωσες. Το bot 3 είναι γενικώς το πιο σπαστικό bot. Και το bot 1. Δεν γίνεται να νικήσω σε αυτό το παιχνίδι. Μία φορά νομίζω στο παρελθόν είχα νικήσει κιόλας. Τότε ήμουν αλλοιωμένος με αυτό. Ήταν πολύ ωραίο. Γιατί δεν είχα τι άλλο να παίξω. Απλά. Έχουμε και Ascenseur. Το μοναδικό παιχνίδι με Ascenseur. Δεν ξέρω, βασικά μπορεί να πάρω κι άλλα. Και ήθελα να φάμε τον bot 4. Τον bot 1. Ναι, σκότωσα ένα bot. Είχα την τιμή να σκοτώσω ένα bot. Και δεν έχω σφαίρες αρκετές. Εδώ αυτό το μέρος τώρα εδώ που πηγαίνω είναι για sniper. Αλλά επειδή το sniper είναι βλακεία σε αυτό το παιχνίδι, συγγνώμη για τους δημιουργούς. Το παιχνίδι, για όποιον ενδιαφέρεται, λέγεται Phosphor Beta 2. Νομίζω. Το γράφω και στον τίτλο εντωμεταξύ. Δείτε το τον τίτλο. Δεν ξέρω πως λέγεται το παιχνίδι. Παίζω παιχνίδια που δεν ξέρω το όνομά τους. Είμαι μοναδικός που έκανε αυτά. Και με σκότωσε τον bot 4 ή τον bot 3. Παίζουμε deathmatch. Δεν ξέρω αν υπάρχει team deathmatch, δεν το γνωρίζω. Δεν νομίζω. Εγώ και ένα bot εναντίον δύο bot θα νικήσουμε σίγουρα. Και έχω πάλι το rocket launcher. Σκότωσα τον bot 4. Όχι, τον bot 3. Ναι. Πιστεύω ότι μετά από αυτό δεν είναι ανάγκη να συνεχίσετε να παίξετε. Άμα έχετε σκοτώσει έστω και ένα bot, είστε καταπληκτικοί πραγματικά. Εδώ, μπορεί να κάνετε και βόλτες άμα θέλετε, άμα σας αρέσει το τοπία του Phosphor Beta 2. Δεν ξέρω αν υπάρχει ένα. Θα το ψάξω. Κοντεύω να αυτοκτονήσω. Το μεταξύ το bot του πυροβολά τόση ώρα δεν με έχει δει. Με σκότωσε και έληξε το match, να το. Έκανα 5 kill, 12 death. Ευχαριστώ που με παρακολουθήσατε. Παίξτε το παιχνίδι, αξίζει.